Ο Περιφερειακός Σύμβουλος Ροδόπης και επικεφαλής της παράταξης ανεξάρτητη ενωτική πρωτοβουλία κ. Κώστας Κατσιμίγας σε ανάρτησή του θέτει τον προβληματισμό του γιατί η βενζίνη στην Θράκη είναι σχεδόν 20 λεπτά πιο ακριβή από αυτή της Θεσσαλονίκης. Ο κ. Κατσιμίγας θέτει κάποια ρητορικά ερωτήματα, καυτηριάζοντας μάλιστα την κατάσταση που επικρατεί με τις τιμές στην περιοχή σε σχέση με άλλες υπερωτικές περιοχές της χώρας. Η ανάρτησή του αναφέρει: «Στη Θεσσαλονίκη η τιμή της αμόλυβδης βενζίνης ανά λίτρο βρίσκεται κάτω από το 1,60, ενώ στην Θράκη κυμαίνεται από 1,74 έως 1,79. Σχεδόν 20 λεπτά ανά λίτρο. Η διαφορά για ένα γέμισμα ενός ρεζερβουάρ 40 λίτρων είναι 8 ευρώ. Αντίστοιχες διαφορές υπάρχουν και στο πετρέλαιο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Α. Γιατί το κόστος μεταφοράς ενός λίτρου βενζίνης από την Θεσσαλονίκη στην Θράκη κοστίζει 18 με 20 λεπτά ανά λίτρο, δηλαδή 200 ευρώ ο τόνος ή 2.000 ευρώ το δεκάτονο βιτίο. Β. Γιατί στην Θράκη η βενζίνη είναι καλύτερης ποιότητας. Γ. Γιατί στην Θράκη μετά τους τόσο αναπτυξιακούς νόμους και τα τόσα σχέδια ανάπτυξης, ο κόσμος έχει λεφτά και μπορεί να πληρώνει. Δέλτα, γιατί δεν υπάρχει κανένας θεσμός να ελέγξει την τυχόν ύπαρξη καρτέλ, και έψιλον, γιατί έτσι τους αρέσει». Τελείως διαφορετική ωστόσο είναι η άποψη του μέλους της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Βενζινοπόλων, κύριου Γιώργου Τσαμπασλή, στην εκπομπή Αναλυτής του Ένα Channel. Ο κύριος Τσαμπασλής ξεκαθαρίζω ότι ο κύριος Κατσιμίγας μάλλον δεν έχει ενημερωθεί σωστά και οι συγκεκριμένες γραπτές δηλώσεις του είναι άτοπες και δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Μάλιστα, με αιχμηρό τρόπο σχολιάζει ότι ποτέ δεν έχει ενδιαφερθεί για την πραγματικότητα αλλά και για τα πραγματικά στοιχεία, ξεκαθαρίζοντας ότι θα έπρεπε να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή, συνολικότερα και για τον κλάδο, να έχει αυτή την συμπεριφορά αλλά και αυτές τις δημόσιες τοποθετήσεις. Κοιτάξτε. Σήμερα οι τιμές των καυσίμων διαμορφώνονται από τα ΕΛΠΕ και από τη Motor Oil. Είναι οι δύο κύριοι προμηθευτές του ελληνικού κράτους στα καύσιμα. Τα ΕΛΠΕ είναι το ελληνικό κράτος και η Motor Oil είναι του ομίλου Βαρδινογιάννη. Αυτοί βγάζουν κάθε πρωί τη τιμή. Που βγαίνει η τιμή και εμείς παίρνουμε από αυτούς. Εγώ το πρατήριο του δικού μου παίρνει από τα ΕΛΠΕ γιατί είναι VP. Ναι. Κάποιοι Αβίν και ΣΕΛ παίρνουν από τον ομίλο Βαρδινογιάννη. Η τιμή βγαίνει κάθε μέρα. Κάθε πρωί αναρτάται στο διαδίκτυο. Μπορεί ο κύριος Κατσιμίγκας και οποιοδήποτε να δει την τιμή σύν το ΦΠΑ που έχει και σύν το περιθώριο κέρδους. Σήμερα όλη η Ελλάδα πουλάει στο 1,685 με 1,740. Εκεί που πουλάμε εμείς που είμαστε παραμεθόρια. Τώρα από εκεί και μετά, αν κάποιο πρατήριο είχε 1,6 που είχε δει ο κύριος Κατσιμίγκας ή 1,528 ή 1,530, δεν μου λέει τίποτα. Υπάρχει κατάλογος που βγαίνει κάθε μέρα και λέει μέση τιμή νομού Αττικής, νομού Θεσσαλονίκης, νομού Ροδόπης. Τη μέρα που ο κύριος Κατσιμίγκας είχε δει και ανέρτησε το αυτό, το έχω διαβάσει και εγώ και με πείραξε αφάνταστα αυτό. Μάλιστα. Γιατί δεν νομίζω ότι ο κύριος Κατσιμίγκας ενημερώθηκε σωστά για την τιμή του καυσίμου, των καυσίμων όλων. Έμπαινε μέσα στο παρατηρητήριο τιμών στην ΠΟΠΕΚ ή στις τιμές δηληστήριων, θα έβλεπε από μόνος του πόσο είναι η τιμή αγοράς και πόσο είναι η τιμή πώλησης. Τώρα, από εκεί και μετά, υπάρχει και η λαθρεμπορία που είναι πάρα πολύ μεγάλη και η Πανελλήνια Ομοσπονδία Καυσίμων αγωνίζεται και αυτό εδώ και χρόνια. Εμείς στα πρατήριά μας έχουμε το Ισδρό Νεκρών και πουλάμε νόμιμα τα πάντα με αποδείξεις και όλοι, δεν υπάρχει παραβατικότητα στα νόμιμα πρατήρια. Αν κάποιος πουλάει κάτω από το κόστος αγοράς, είναι δικαίωμά του, ελεύθερο εμπόριο είναι. Εάν αυτό το πρατήριο πουλούσε ένα 6 ή ένα 5, δεν με ενδιαφέρει αυτό, έτσι, και δεν μπορούμε να το σχολιάσουμε. Είναι επιλογή του κάθε επιχειρηματία. Τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, σήμερα τα καύσιμα πάλι ανέβηκαν. Και κάθε μέρα τα καύσιμα ή ανεβαίνουν ή κατεβαίνουν. Και διακυμαίνονται οι τιμές τους. Όταν κατεβαίνουν, τα κατεβάζουμε. Όταν ανεβαίνουν, προσπαθούμε εμείς εδώ στην περιοχή μας, συγκεκριμένα στην Κομωτινή, που η Βουλγαρία είναι δίπλα και φεύγει πάρα πολλοί κόσμος δίπλα, γιατί η διαφορά είναι τεράστια. Και καλά κάνουν και πάνε εκεί. Γιατί εμείς έχουμε ΦΠΑ 24%, οι Βούλγαροι έχουν 19%, εμείς έχουμε φορολόγηση 28% και πάμε. Έτσι, οι Βούλγαροι δεν τα έχουν αυτά. Εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε την παραμικρή λαθρεμπορία σε όλα τα πρατήρια στη Βόρεια Ελλάδα και σε όλη την Ελλάδα. Γιατί ο ειδικός φόρος καταναλωτής είναι πάρα πολύ μεγάλος, φτάνει γύρω στο 70% της αξίας του προϊόντος. Έτσι, τώρα σε άλλο θέμα πάμε. Ναι, επί ναι, εποχή ΣΥΡΙΖΑ είχαν πει ότι θα πατάξουν τη φοροδιαφυγή και τη λαθρεμπορία που γίνεται και θα παίρνουν 1,5 δισεκατομμύριο το χρόνο, τα οποία θα καλύπταν διάφορες άλλες τρύπες του κράτους μας.